εδώ έχουμε έρθει για το εξωτερικό ζήτημα της μετακίνησης κυρίως, το οποίο εντάσσεται και στο ζήτημα της ζωνικότερης ακρίβειας που αντιμετωπίζει ένας φοιτητής. Διαχρονικά, τα προηγούμενα χρόνια υπήρχε η 17 ευρώ κάρτα η μηνιαία για τους φοιτητές που κάνουν μετακινούνται από και προς το Πολυτεχνείο Κρήτης, στις γραμμές 18 και 23. Φέτος αυτή η σύμβαση δεν έχει ανανεωθεί μεταξύ Πολυτεχνείου Κρήτης και Αστικού Καλφανίων, με αποτέλεσμα εμείς να πληρώνουμε την κάρτα αυτή τη μηνιαία 40 ευρώ το μήνα, κάτι το οποίο είναι τελείως ασύμφορο για την τσέπη μας, αν αναλογιστούμε και τα υπόλοιπα ζητήματα ακρίβειας τα οποία υπάρχουν για μια οικογένεια, ειδικά σε μια πόλη στα Χανιά. Εμείς έχουμε έρθει εδώ λοιπόν να διεκδικήσουμε ως πρώτο αίτημα τη μείωση της μηνιαίας κάρτας στα 17 ευρώ. Δεν μας ενδιαφέρει ποιος είναι αρμόδιος, δεν μας ενδιαφέρει ποια είναι η μη πολυσυεργία. Έχουμε πάει στην Βρετανία πολλές φορές. Έχουμε κάνει ξανά κινητοποίηση την προηγούμενη χρονιά και στην αντιπεριφέρεια. Παρουσία στη τεχνή του αστικού του Τελχανίων. Όλοι δηλώνουν αναρμόδιοι. Γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ πέρα στα ΚΤΕΛ να διεκδικήσουμε τη μείωση της κάρτας στα 17 ευρώ, να διεκδικήσουμε αύξηση δρομολογίων ιδιαίτερα τις ώρες αιχμής, δηλαδή τις πρωινές, γιατί στηβαζόμαστε σαν τις σαρδέλες μέσα στα λεωφορεία και χάνουμε και λεωφορεία, οπότε χάνουμε μαθήματα, χάνουμε εργαστήρια. Όπως επίσης διεκδικούμε οι εστιακοί φοιτητές, που το σπίτι τους ουσιαστικά είναι μέσα στην Πολυτεχνιούπολη, είναι το Πολυτεχνείο, είναι οι εστίες, να έχουν δωρεάν μετακίνηση από και προς το κέντρο της πόλης με μέρημνα του κράτους. Εμείς λοιπόν το επόμενο διάστημα δεν σταματάμε εδώ με τη σημερινή κινητοποίηση. Είναι με ένας πρώτος σταθμός, θα κλιμακώσουμε. Την επόμενη Τετάρτη μεθαύριο στις 25 του μήνα είμαστε στις 11 η ώρα στην αντιπεριφέρεια Χανίων μαζί με τον Ενιαίο Αυτοδιοικητικό Σύλλογο Πολυτεχνείου Κρήτης, όπως και την ίδια μέρα στις 3.30 το μεσημέρι. Θα κάνουμε την πράσινη διαμαρτυρία στο Δημοτικό Συμβούλιο που θα γίνει, στο Δημαρχείο, για να διεκδικήσουμε από όλους όσους επιτέλους είναι αρμόδιοι για αυτό το πράγμα, να βρούμε λύσεις στο πρόβλημά μας. Γιατί πλέον νιώθουμε ότι έχουμε έρθει εδώ για να μας ξεζουμίζουν και όχι για να σπουδάσουμε. Ότι οι τσέπες μας είναι τρύπες. Μέχρι και τις ακούω στη λέσχη, δεν ξέρω αν το πει ο συνάδελφος, πληρώνουμε.